Γεια σας! Καλώς ήρθατε και πάλι στη Μιμιλού Land. Θέλω μαζί σας να φέρετε το χαμόγελό σας και την καλή σας ενέργεια. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τα μουσικά όργανα και τις κατηγορίες τους. Γνωρίζετε εσείς κάποια μουσικά όργανα? Θα τα μάθουμε εδώ μαζί. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από τα διάφορα μουσικά όργανα που γνωρίζουμε. Για σκεφτείτε λίγο, ποια μουσικά όργανα μπορεί να γνωρίζετε? Την κιθάρα, το πιάνο, τη φλογέρα, το τριγωνάκι που λέμε τα κάλαντα, το βιολί, το μπουζούκι, το αρμόνιο. Είναι κάποια από τα μουσικά όργανα που μπορεί να γνωρίζουμε. Αυτά λοιπόν τα μουσικά όργανα χωρίζονται σε κάποιες κατηγορίες. Αυτές οι κατηγορίες είναι τα έγχορδα, τα πνευστά, τα κρουστά και τα πληκτροφόρα. Για να δούμε όμως αναλυτικά την κάθε κατηγορία μουσικών οργάνων. Λοιπόν, τα κρουστά μουσικά όργανα τα λέμε κρουστά γιατί όταν τα χτυπήσουμε βγάζουν ήχο. Λοιπόν, για να δούμε ποια μουσικά όργανα ανήκουν σε αυτή την κατηγορία. Σκεφτείτε λίγο. Ποια μουσικά όργανα όταν τα χτυπήσουμε παράγουν ήχο? Ναι, κρουστά είναι τα τύμπανα, τα drums, το ντέφι. Τι άλλο? Βέβαια, κρουστό είναι και το τριγωνάκι που λέμε τα κάλαντα. Γιατί το χτυπάμε με το ραβδάκι για να βγάλει τον ήχο. Λοιπόν, ας πάμε τώρα στην κατηγορία των πνευστών. Τα λέμε πνευστά γιατί πρέπει να παράγουμε ήχο μόνο όταν φυσάμε μέσα σε αυτά. Δηλαδή όταν ο αέρας περνάει μέσα στο μουσικό όργανο και παράγει τον ήχο. Πνευστά λοιπόν είναι η φλογέρα, το φλάουτο, το κλαρίνο, η τρομπέτα, η τούμπα που δεν είναι τόσο γνωστή σε εσάς, αλλά είναι ένα, φανταστείτε, πολύ πολύ μεγάλο όργανο, το οποίο φυσάμε μέσα σε αυτό και παράγει ένα βροντερό, πολύ ωραίο ήχο. Αυτή λοιπόν είναι η τούμπα, που ανήκει και αυτή στα πνευστά. Πληκτροφόρα όργανα λοιπόν, λέμε τα όργανα τα οποία έχουν πλήκτρα. Δηλαδή, πρέπει εμείς με τα δαχτυλάκια μας να πατήσουμε πάνω στα πλήκτρα τους για να παράγουν ήχο. Ποιο όργανο μπορεί να είναι πληκτροφόρο μουσικό όργανο? Για σκεφτείτε. Μα ναι, φυσικά. Το πιάνο είναι ένα πληκτροφόρο μουσικό όργανο. Ποια άλλα όργανα λοιπόν ανήκουν σε αυτή την κατηγορία? Για να δούμε μερικά. Ανήκει το αρκοντεόν, το οποίο έχει και αυτό πλήκτρα. Το αρμόνιο έχει και αυτό πλήκτρα και μοιάζει πολύ με το πιάνο. Και το synthesizer, το οποίο δεν γνωρίζετε εσείς ακόμα, όμως μοιάζει πολύ με το αρμόνιο και το πιάνο. Έχουν δηλαδή όλα αυτά σε αυτή την κατηγορία πλήκτρα, τα οποία πρέπει να πατήσουμε, να παράγουν ήχο και να φτιάξουμε μουσική. Λοιπόν, ποια κατηγορία ξεχάσαμε? Μα φυσικά, τα έγχορδα. Τα έγχορδα είναι όργανα τα οποία έχουν χορδές. Και για να παράγουν ήχο, πρέπει εμείς να κουνήσουμε με τα δαχτυλάκια μας τις χορδές τους. Όταν ταλαντέψουμε δηλαδή τις χορδές με τα δαχτυλάκια μας, έτσι, παράγουν ήχο. Ποια μουσικά όργανα ανήκουν σε αυτή την κατηγορία? Σας αφήνω να σκεφτείτε. Μα ναι, σε αυτή την κατηγορία ανήκει η κιθάρα, το βιολί, το μπουζούκι, το κοντραμπάσο και η άρπα. Ναι, και η άρπα ανήκει στα έγχορδα γιατί έχει πάρα πολλές χορδές τις οποίες πρέπει να κουνήσουμε για να παράγουν ήχο.
Αφού μάθαμε λοιπόν τις κατηγορίες των μουσικών οργάνων, τι θα λέγατε τώρα να μάθουμε και τους ήχους που παράγουν? Λοιπόν, στην κατηγορία των πνευστών θα ακούσουμε τώρα τον ήχο από τη φλογέρα. Τώρα θα ακούσουμε τον ήχο από ένα όμποε. Ακούστε. Τώρα θα ακούσουμε τον ήχο από ένα φλάουτο. Τώρα θα ακούσουμε τον ήχο από την τούμπα. Και τώρα θα ακούσουμε από το τελευταίο μας πνευστό μουσικό όργανο, που είναι το τρομπόνι. Πάμε λοιπόν στην επόμενη κατηγορία, που είναι τα κρουστά μουσικά όργανα. Για να ακούσουμε τους ήχους που κάνουν. Ας ξεκινήσουμε με το τριγωνάκι που λέμε τα κάλαντα. Και τώρα ας ακούσουμε τον ήχο που κάνει το ντέφι. Ακούστε. Ας ακούσουμε και τον ήχο τώρα του τιμπάνου. Είναι τόσο ωραίος. Και τώρα ας ακούσουμε τον ήχο των drums, που είναι και ο αγαπημένος μας νομίζω. Τώρα να ακούσουμε και τον ήχο που κάνουν τα πιατίνια. Συνήθως οι κλόουν τα έχουν αυτά. Και τώρα να ακούσουμε αυτό που όλοι γνωρίζουμε, το οποίο είναι το ξυλόφωνο, που χτυπάμε με το ραβδάκι μας πάνω στις ξύλινες επιφάνειές του και κάνει ήχο. Επειδή σίγουρα τα έγχορδα ζηλεύουν τόση ώρα, δεν μπορούν να περιμένουν, ας ακούσουμε και αυτά. Πρώτη έρχεται η κιθάρα, για να ακούσουμε. Και πίσω της ακολουθεί και το βιολί. Νάτι και η άρπα, για να ακούσουμε. Τέλεια η μελωδία της. Παράγει πολύ ωραία μουσική. Ακούστε. Και τώρα, για να μας ξεσηκώσει λιγάκι από τη μελωδία της άρπας, έρχεται το μπουζούκι. Ακούστε το μπουζούκι. Και τελευταία μας κατηγορία είναι τα πληκτροφόρα, που είπαμε ότι έχουν πλήκτρα και πρέπει να τα πατήσουμε για να παράγουν ήχο. Ναι, έρχεται λοιπόν το πιάνο, για να ακούσουμε. Να το και το αρκοντεόν. Ακούστε τον ήχο του. Τώρα λοιπόν ολοκληρώσαμε και τους ήχους από όλα τα μουσικά όργανα που γνωρίσαμε. Τι θα λέγατε λοιπόν να δούμε ποιο είναι το αγαπημένο μας? Γράψτε μου λοιπόν ποιος ήχος από ποιο μουσικό όργανο ήταν ο αγαπημένος σας. Γράψτε μου από κάτω. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Θα ξαναλέμε.